Φίλοι και φίλες του Περί Αστρολογίας, χαίρετε. Είμαι ο αστρολόγος Άγγελος Σπέτσιος και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς θα είναι αυτή την εβδομάδα τα δεκαήμερα των ζωδίων ξεχωριστά. Εσείς οι Κρύοι του πρώτου δεκαημέρου θα έχετε μια περίεργη εβδομάδα με αντιθετικά χαρακτηριστικά. Τα μαθήματα ζωής καλά κρατούν για εσάς. Το πρόβλημα όμως είναι η αυθόρμητη και διαχυτική φύση σας. Αυτή είναι που προκαλεί τόσο τα θετικά όσο και τα αρνητικά γνωρίσματα του χαρακτήρα σας. Από τη μία είστε τυχεροί και έχετε όλα τα καλά του κόσμου, και από την άλλη αδυνατείτε να κάνετε έστω και μία μικρή περιουσία. Από τη μία έχετε μόρφωση και από την άλλη παραμένετε άξεστοι. Έχετε πραγματικά μεγάλη καρδιά, αλλά και ο θυμός. Κάποια στιγμή πρέπει να βρείτε το μέτρο και το σύμπαν αυτή την εβδομάδα θα σας βοηθήσει. Εσείς οι Κρύοι του δευτέρου δεκαημέρου θα βιώσετε θετικά ή αρνητικά τις επόμενες ημέρες, ανάλογα με το αν είστε άνδρας ή γυναίκα. Οι άνδρες θα δυσκολευτείτε αφάνταστα να συνεννοηθείτε με τον κόσμο γύρω σας. Όσο καλοί και να είστε, όταν οι άλλοι σας προκαλούν προβλήματα, το μάτι σας γυρίζει. Αυτό θα συμβεί τώρα, οπότε ψυχραιμία. Οι γυναίκες από την άλλη θα προκαλείτε πάθη και αναστάτωση στον ανδρικό πληθυσμό. Προσέξτε μόνο μην το παρακάνετε και χάσετε έτσι ευκαιρίες. Εσείς οι Κρύοι του τρίτου δεκαημέρου βιώνετε τα γενέθλιά σας με αρκετά έντονο τρόπο. Ακριβώς επειδή τα γενέθλια πάντα προκαλούν μια περισυλλογή και μια αγωνία για το μέλλον, θα νιώσετε έντονα το βάρος των αλλαγών που γίνονται στις ζωές σας, οι οποίες δεν είναι και ιδιαίτερα ευχάριστες. Όμως, οι αλλαγές αυτές ξυπνούν τον δυναμισμό μέσα σας. Έτσι θα διαπιστώσετε πως ό,τι συμβαίνει προκειμένου να κινηθείτε και να κάνετε κάτι καινούριο. Το καλό είναι πως θα έχετε βοήθειες από παντού. Εσείς οι Ταύροι του πρώτου δεκαημέρου θα έχετε μια περίεργη αλλά μάλλον καλή εβδομάδα. Αυτή την εβδομάδα ο έρωτας θα σας χτυπήσει κατά κέφαλα. Τι το διαφορετικό θα έχει από τις άλλες φορές? Τα συναισθήματα που θα νιώσετε θα είναι για ένα άτομο το οποίο έχει μεγάλη διαφορά ηλικίας από εσάς, είτε προς τα επάνω είτε προς τα κάτω. Συνήθως αυτές οι καταστάσεις δεν έχουν μεγάλη διάρκεια, αλλά είναι πολύ έντονες. Μην απορρίσετε αν σε εσάς τους άνδρες παίζει στο μυαλό σας το τραγούδι των Κατσιμιχαίων Ρίτα Ριτάκι και σε εσάς τις γυναίκες το «Οι σαραντάρες ίσον με 2 εικοσάρες». Θα είναι απολύτως φυσιολογικό. Εσείς οι Ταύροι του δευτέρου δεκαημέρου γενικά θα έχετε μια ήρεμη εβδομάδα. Αυτή την περίοδο είστε αρκετά φιλόδοξοι. Για να κάνετε τις φιλοδοξίες σας πράξη, δίνετε καθημερινά έναν αγώνα. Μελετάτε, είστε μεθοδικοί, συνεργάζεστε με τους κατάλληλους ανθρώπους και είστε γενναιόδοροι σε όσους σας βοηθούν. Οι δεσμευμένοι θα έχετε πρόβλημα με το τέρι σας, διότι θέλει από εσάς επιβεβαίωση, την ώρα όμως που εσείς έχετε το μυαλό σας στις φιλοδοξίες σας. Εσείς οι Ταύροι του τρίτου δεκαημέρου θα έχετε μια πολύ καλή εβδομάδα. Η επαφή με τους κατάλληλους ανθρώπους θα σας βοηθήσει να ξεπεράσετε την τάση που έχετε να γκρινιάζετε και να βλέπετε στη ζωή σας μόνο τα δυσάρεστα. Η ζωή καλώς ή κακώς δεν σας χρωστάει και ας πιστεύετε το αντίθετο. Γι' αυτό έρχονται τα άτομα αυτά που θα σας εξηγήσουν ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως τα βλέπετε και ότι έχετε τη δύναμη να αλλάξετε το πεπρωμένο σας. Κάποιοι τυχεροί θα μπορέσετε να έχετε μια υπέροχη ερωτική ιστορία με άτομο που σας βγάζει τον καλύτερο εαυτό σας. Εσείς οι Δίδυμοι του πρώτου δεκαημέρου θα έχετε μια περίεργη εβδομάδα. Όσοι επηρεαστείτε θετικά θα νιώσετε έντονα την ανάγκη να βοηθήσετε τους απανταχού αναξιοπαθούντες. Αυτό μπορεί να γίνει είτε με το να δραστηριοποιηθείτε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είτε με το να κάνετε φιλανθρωπικό έργο. Το μόνο κακό σε αυτή την περίπτωση είναι πως θα αγχωθείτε για ένα θέμα που δεν έχει τελειωμό. Κάντε αυτό που πρέπει, αλλά μην χάσετε το μέτρο. Όσοι επηρεαστείτε αρνητικά, θα εθελοτυφλήσετε σε αυτά που συμβαίνουν γύρω σας. Για εσάς η λύση των προβλημάτων θα προέλθει με την αύξηση του δημόσιου πλούτου, αρνούμενοι να δείτε την πραγματική διάσταση των καταστάσεων. Εσείς οι Δίδυμοι του δευτέρου δεκαημέρου θα δυσκολευτείτε τις επόμενες ημέρες. Φαίνεται πως έχετε εμπλέξει με άτομα που οι φιλοδοξίες τους είναι ανικανοποίητες. Όμως το επόμενο διάστημα εκείνοι θα πέφτουν και εσείς θα ανεβαίνετε. Ακριβώς επειδή θα έχετε ρεύμα, θα βιώσετε τις επιθέσεις τους. Από την άλλη, επειδή εσείς θα είστε σε καλύτερη θέση από εκείνους, θα απαντήσετε με διπλωματικές επιθέσεις με αποτέλεσμα να τους εκθέσετε.
Εσείς οι δίδυμοι του τρίτου δεκαημέρου θα έχετε μια όχι ευχάριστη εβδομάδα εξαιτίας των σχέσεών σας με τους ανθρώπους. Εσάς θα σας πιάσει μια τάση να θέλετε να είστε ηθικοί και να είναι και οι άλλοι όπως και εσείς. Οπότε λογικό και επόμενο είναι να εκνευρίζεστε με ανθρώπους που είναι διπρόσωποι, ανήθικοι, ψεύτες, ειδικά μέσα στον χώρο της εργασίας σας. Ή δεσμευμένοι θα έχετε να αντιμετωπίσετε το τέρι σας που θέλει από εσάς να είστε πιο μετρημένοι στην επαφή σας με τον κόσμο. Επίσης, θα σας εκνευρίσει αφάνταστα εάν υπάρχουν ανάγκες στην οικογένειά σας ή στο σπίτι σας και δεν είναι διατεθειμένος ή διατεθειμένη να εργαστεί ακόμη και σε χειρονακτική εργασία. Εσείς οι καρκίνοι του πρώτου δεκαημέρου θα έχετε μια εβδομάδα με έντονα αντιθετικά χαρακτηριστικά. Υπάρχουν σοβαρές αλλαγές στον τρόπο που ζείτε τις ζωές σας, οι οποίες προέρχονται κυρίως από τον χώρο των επαγγελματικών σας. Αυτό που συμβαίνει είναι πως έχετε φτάσει σε ένα σημείο που η συμβατική ζωή που ακολουθείτε έχει καταντήσει βαρετή. Θέλετε την αλλαγή, αλλά δεν γνωρίζετε τον τρόπο με τον οποίο αυτή θα γίνει. Γι' αυτό και το σύμπαν σας προκαλεί σωρία αλλαγών προκειμένου να δραστηριοποιηθείτε. Το κακό είναι πως δεν θέλετε να χάσετε την ηρεμία και την ασφάλειά σας. Κάπου εκεί καλείστε να επιλέξετε τελικά τι θέλετε. Εσείς οι καρκίνοι του δευτέρου δεκαημέρου θα αντιμετωπίσετε προβλήματα από την οικογένειά σας, τα οποία θεωρητικά τα είχατε λύσει. Πρακτικά όμως, τα προβλήματα αυτά θα συνεχίσουν να σας προκαλούν εντάσεις. Κυρίως έχουν να κάνουν με το πώς λειτουργεί το σπίτι σας. Όσο εσείς ασχολείστε με τα επαγγελματικά σας, δεν μπορείτε να αισθάνεστε ότι στην βάση σας που είναι το σπίτι σας υπάρχει το χάος. Αποσυντονίζεστε. Δυστυχώς θα πρέπει να βρείτε ισορροπία ανάμεσα στις επαγγελματικές σας υποχρεώσεις και σε αυτά που συμβαίνουν πίσω σας. Εσείς οι καρκίνοι του τρίτου δεκαημέρου πλέον αντιλαμβάνεστε αυτά που συμβαίνουν στις ζωές σας και γι' αυτό θα πέσετε σε περισυλλογή. Σίγουρα σας είναι δύσκολο να δείτε κάτι θετικό από όσα σας συμβαίνουν, αλλά θα πρέπει να καταλάβετε ότι πρέπει να αποδεχτείτε αυτό που γίνεται και να αρχίσετε να σκέφτεστε πώς θα είναι η ζωή σας με τη νέα κατάσταση που δημιουργείτε. Ίσως αντί να πηγαίνετε ενάντια στο ρεύμα, να δοκιμάζετε να πάτε μαζί με το ρεύμα, που ξέρετε μπορεί να σας οδηγήσει σε καλύτερες ημέρες. Εσείς οι λέοντες του πρώτου δεκαημέρου, πραγματικά αυτές τις ημέρες θα δείχνετε στον κόσμο σαν να είστε δύο ξεχωριστοί άνθρωποι. Από τη μία θα είστε οι γαλήνοι, οι σταθεροί, οι καλόκαρδοι λέοντες που όλοι αγαπούν και υπολείπτονται, και από την άλλη η παραμικρή αναστάτωση θα γεννά τέτοιο θυμό που δύσκολα θα μπορέσει να περιοριστεί. Πολλά θα είναι τα θέματα που σας ενοχλούν, αλλά κυρίως θα είναι τα επαγγελματικά και τα οικονομικά. Εσείς οι λέοντες του δευτέρου δεκαημέρου, αν μπλέξατε στα δίκτυα του έρωτα, ετοιμαστείτε να κάνετε τα πάντα προκειμένου να ζείτε αυτή την ένταση κάθε ημέρα. Για εσάς τίποτα δεν θα έχει σημασία παρά να είστε με το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, έστω και αν γύρω σας οι υποχρεώσεις τρέχουν. Σε αυτή την κατάσταση να είστε προετοιμασμένοι ότι μία λάθος λέξη να ακούσετε και θα αρχίσετε αμέσως τα δράματα. Αν αντιμετωπίζετε προβλήματα με τα έσοδα, είναι καιρός να εφαρμόσετε σχέδια που είχατε στο μυαλό, αλλά τα αφήνατε πίσω διότι μέχρι τώρα ήσασταν μια χαρά. Εσείς οι λέοντες του τρίτου δεκαημέρου θα έχετε μια δύσκολη εβδομάδα λόγω της ερωτικής σας φύσης. Το σίγουρο είναι πως τις επόμενες ημέρες θα βρίσκεστε σε ερωτικό παροξισμό. Το πώς και πού θα εκφραστεί είναι το ζήτημα. Το πιθανότερο είναι να αναζητήσετε ερωτικούς συντρόφους είτε έξω από τις σχέσεις σας, είτε άτομα που δεν έχουν ηθικούς ενδιασμούς. Το δέον όμως είναι να ζητήσετε την ερωτική συντροφιά του ανθρώπου που έχετε ήδη δίπλα σας ή ενός ατόμου που θα μπορέσετε να μοιραστείτε και άλλα πράγματα εκτός από τη λαγνία. Εσείς οι παρθένοι του πρώτου δεκαημέρου, αν θέλετε να φροντίσετε την οικογένειά σας ή αν θέλετε να κάνετε κοινωνικό έργο, ετοιμαστείτε να βγείτε έξω και να εργαστείτε σκληρά. Ακόμη και να κάνετε 2 εργασίες ή να ασκείτε την εργασία σας και παράλληλα να τρέχετε και για τις αγαθοεργίες σας. Το μόνο εντός εισαγωγικών κακό είναι πως θα παθιαστείτε τόσο πολύ που θα σας πιάσει άγχος ότι δεν δίνετε ή δεν κάνετε αρκετά. Ευτυχώς που προς το τέλος εβδομάδας τα πράγματα ηρεμούν κάπως και έτσι θα ηρεμήσετε κι εσείς. Εσείς οι παρθένοι του δευτέρου δεκαημέρου, για λίγες ημέρες θα ζήσετε ακόμη το παραμύθι του έρωτα. Όμως,
Σταδιακά θα αρχίσετε να βάζετε φραγμό στα πάθη σας, διότι, ας μην κρυβόμαστε, δεν μπορείτε να ζείτε μέσα στην αβεβαιότητα που παράγει η ερωτική συγκίνηση για μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτό όμως δεν θα σας εμποδίσει να ζήσετε αυτές τις ημέρες στο έπακρο, απλά θα ξέρετε που βαδίζετε. Προσέξτε λίγο με τις σχέσεις και την οικογένειά σας. Πολλές φορές θέλετε να προσφέρετε και στα δύο, με αποτέλεσμα να αδειάζετε ψυχολογικά. Αυτό είναι κάτι που θα είναι έντονο αυτό το διάστημα. Εσείς οι Παρθένοι του τρίτου δεκαημέρου θα έχετε μια πολύ καλή εβδομάδα. Οι ημέρες αυτές είναι πολύ καλές για να κλείσετε μια επωφελή για εσάς συμφωνία. Μπορεί να αντιμετωπίσετε τις αντιρρήσεις των συντρόφων ή της οικογένειάς σας, αλλά εσείς θα πρέπει να την προχωρήσετε. Επίσης, είναι μια πολύ καλή εβδομάδα για να ζήσετε τον έρωτα. Αφήστε τον να μπει στη ζωή σας και ζήστε λίγο τη συγκίνηση που προσφέρει. Το έχετε ανάγκη. Εσείς οι σύζυγοι του πρώτου δεκαημέρου θα έχετε μια αρκετά έντονη αλλά και εξαντλητική εβδομάδα. Στην εργασία σας αυτό το διάστημα πραγματικά θα είστε η κορυφή, καθώς θα μπορέσετε να καθοδηγήσετε τους συναδέλφους ή τους υπαλλήλους όπως ακριβώς θέλετε εσείς. Όμως η διαδικασία θα είναι αρκετά εξαντλητική, γι' αυτό μόλις βρείτε ευκαιρία ξεκουραστείτε. Επίσης οι ημέρες αυτές θα είναι ιδιαιτέρως σεξουαλικές. Όμως αν δώσετε στις απολαύσεις πέρα από το μέτρο, όχι μόνο θα κουραστείτε, αλλά και θα κάνετε αποχή για καιρό. Εσείς σύζυγοι του δευτέρου δεκαημέρου, για λίγες ημέρες θα έχετε εντάσεις στη ζωή σας. Η έλλειψη εμπιστοσύνης προς τους άλλους θα σας κάνει σκληρούς, ψυχρούς, ακόμα και ψυχικά απομονωμένους από τους συνανθρώπους σας. Όλα αυτά συμβαίνουν επειδή θέλετε να προστατεύσετε τους εαυτούς σας από ταλαιπωρίες και απογοητεύσεις. Προκειμένου να αποφύγετε τις διενέξεις, θα προσπαθήσετε να κάνετε αυτό που θέλετε με πλάγια μέσα. Εσείς σύζυγοι του τρίτου δεκαημέρου, αυτές τις ημέρες θα καταλάβετε για ποιο λόγο ως προσωπικότητες είστε λιγότερο ανεξάρτητοι από όσο πιστεύατε. Αυτό δεν σας κάνει κακούς ανθρώπους ή υποχείρια, απλά δεν μπορείτε να κατακτήσετε τις φιλοδοξίες σας μόνοι σας. Για να ζητήσετε τη βοήθεια των κατάλληλων ανθρώπων θα πρέπει να φορέσετε το πιο θερμό σας χαμόγελο για να είστε πολύ ευγενικοί. Κάποιοι τυχεροί από εσάς θα έλθετε σε επαφή με άτομα που θα ξυπνήσουν τους πιο αναμολόγητους πόθους σας. Εσείς οι Σκορπιοί του πρώτου δεκαημέρου, από την Τρίτη και μετά θα έχετε μια πολύ καλή εβδομάδα. Εσείς που είστε ελεύθεροι, θα νιώσετε έτοιμοι να ανοιχτείτε στον κόσμο και να διεκδικήσετε το άτομο που σας ενδιαφέρει. Οι δεσμευμένοι θα μπορέσετε να εκφράσετε τα συναισθήματά σας στο τέρι σας, κάτι που εδώ και καιρό δεν το κάνετε, επειδή το τέρι σας βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Το γεγονός ότι θα μιλήσετε θα βοηθήσει και το τέρι σας, αλλά και εσάς. Γενικά όμως, οι μέρες αυτές είναι καλές για να γνωρίσετε καινούριο κόσμο. Εσείς οι Σκορπιοί του δευτέρου δεκαημέρου θα έχετε μια ιδιαιτέρως ερωτική εβδομάδα. Για τον έρωτα θα κάνετε τα πάντα. Δεν θα διστάσετε μπροστά σε δυσκολίες, αναποδιές, δεν θα υποχωρήσετε μπροστά στο φόβο της αποτυχίας και θα διεκδικήσετε με πάθος και πείσμα το άτομο που σας ενδιαφέρει. Μάλιστα, όσα περισσότερα ρίσκα παίρνετε, τόσο θα νιώθετε ότι ζείτε στο έπακρο αυτό που νιώθετε. Εσείς οι Σκορπιοί του τρίτου δεκαημέρου θα έχετε μια περίεργη εβδομάδα. Το μυαλό σας συνεχίζει να είναι γεμάτο από σκέψεις για το πώς θα γλιτώσετε από τα οικονομικά σας προβλήματα. Η πίεση αυτή που νιώθετε μπορεί να ξεσπάσει σε μια άνευ προηγουμένου λαγνία ή θα σας πιάσει μια απέχθεια για το σεξ. Μια καλή λύση είναι να κάνετε κινήσεις προκειμένου να αλλάξει η κατάσταση που ζείτε. Βρείτε μια εργασία ή κάντε κάτι που θα σας φέρει έσοδα. Τυχεροί θα είστε εσείς που έχετε δεσμό, διότι το τέρι σας είναι εκεί για να αναλάβει τα βάρη που εσείς δεν μπορείτε να σηκώσετε. Εσείς οι τοξότες του πρώτου δεκαημέρου, ετοιμαστείτε για μια εβδομάδα γεμάτη εντάσεις. Αυτό θα οφείλεται στο γεγονός ότι ο κόσμος δεν καταλαβαίνει τις ανάγκες σας. Μπορεί εσείς να είστε καλοί με τους άλλους, με πραγματική διάθεση να τους βοηθήσετε, ακόμη και να τους εμπιστευτείτε σχεδόν με ένα παιδικό ενθουσιασμό, αλλά οι υπόλοιποι δεν βρίσκονται στο ίδιο μήκος κύματος με εσάς. Ευτυχώς που προς το τέλος εβδομάδας θα ηρεμήσετε. Εσείς οι τοξότες του δευτέρου δεκαημέρου, είστε πολύ έξυπνοι και μπορείτε να καταφέρετε τα πάντα. Δυστυχώς όμως αυτή την περίοδο, ό,τι και αν κάνετε θα στέφετε με αποτυχία. Μπορεί να είστε φιλόδοξοι, αλλά οι αναποδιές και οι δυσκολίες θα σας ρίξουν ψυχολογικά και σύντομα θα αρχίσετε να παρατάτε οτιδήποτε και αν έχετε ξεκινήσει. Αυτός θα είναι και ο λόγος που θα τσακωθείτε με τους γύρω σας.
Ενώ θα περιμένουν από εσάς να παραμείνετε σταθεροί και να συνεχίσετε αυτό που κάνετε, η ροπή προς την τεμπελιά που θα έχετε από την έλλειψη κινήτρου θα γίνει η αφορμή για τις εντάσεις μεταξύ σας. Εσείς οι τοξότες του τρίτου δεκαημέρου θα έχετε μια μεικτή σε συναισθήματα εβδομάδα. Τυχεροί θα είστε εσείς που είστε ελεύθεροι και ψάχνετε να βρείτε τον έρωτα. Οι ημέρες αυτές θα σας φέρνουν σε επαφή με άτομα που θα σας ανεβάσουν ψυχολογικά και ερωτικά. Μαζί τους θα ζήσετε την περιπέτεια και όπου σας βγάλει. Οι δεσμευμένοι όμως θα έχετε πρόβλημα. Μπορεί εσείς να ζητάτε τον έρωτα σαν έφηβοι, αλλά το τέρι σας αδιαφορεί. Θα δώσει σημασία μόνο όταν αρχίσετε εσείς να κοιτάτε αριστερά και δεξιά. Εσείς που είστε γεννημένοι στο πρώτο δεκαήμερο του εγώ καιρό, θα βγάλετε στην επιφάνεια τα αντιθετικά σας χαρακτηριστικά γνωρίσματα, τα οποία βασίζονται στο κατά πόσο μπορείτε να εκφραστείτε ή όχι. Αν το οροσκόπιό σας βοηθάει, τότε θα μπορέσετε να εκφράσετε την καλοσύνη σας, την καλλιέργειά σας, ακόμη και την τύχη σας. Γι' αυτό θα πρέπει να ευγνωμονείτε το σύμπαν που σας τα χαρίζει σε αυθονία. Αν το οροσκόπιό σας δεν σας βοηθά, τότε θα εκφράσετε την ματαιοδοξία σας, την αμάθειά σας, την άξεστη και καταπιεστική σας συμπεριφορά. Καλό θα είναι αν πιάσετε τον εαυτό σας έτσι, να ξέρετε πως σύντομα θα πληγώσετε άτομα που δεν θέλετε. Εσείς οι εγώκεροι του δευτέρου δεκαημέρου θα έχετε μια περίεργη εβδομάδα. Ο έρωτας σας χτυπά την πόρτα και αν τον αφήσετε θα σας πλημμυρίσει με δυνατά συναισθήματα. Όμως μην περιμένετε να κάνετε σχέση, διότι άλλα πράγματα ζητά ο ερωτευμένος άνθρωπος και άλλα ο δεσμευμένος. Οι δεσμευμένοι θα βιώσετε την εντός εισαγωγικών απόρριψη από το τέρι σας, διότι ενώ εσείς θα του μιλάτε ερωτικά, εκείνος θα σας λέει «συμμαζέψου τι πράγματα είναι αυτά». Από την Πέμπτη και μετά τα πράγματα θα ηρεμήσουν καθώς οι προτεραιότητές σας θα αλλάξουν. Εσείς οι εγώκεροι του τρίτου δεκαημέρου θα κληθείτε να ξεπεράσετε τα προβλήματα που οι ίδιοι προκαλείτε στους εαυτούς σας. Το βασικό σας θέμα είναι πως ενώ παλεύετε για τις φιλοδοξίες σας προκειμένου να αποκτήσετε ανεξαρτησία, το ίδιο το σύμπαν σας λέει με τον τρόπο του ότι καλό θα ήταν να πλησιάσετε τους κατάλληλους ανθρώπους που μπορούν να σας βοηθήσουν και να εργαστείτε μαζί τους είτε ως υπάλληλοι τους είτε ως βοηθοί. Μόνο τότε θα προοδεύσετε. Εσείς οι υδροχόοι του πρώτου δεκαημέρου γενικά θα έχετε μια τυχερή εβδομάδα. Τόσο στις σχέσεις σας όσο και στις επαφές σας με τον κόσμο θα είστε πραγματικά λιοντάρια, καθώς θα μπορέσετε να δείξετε τόσο την καλή σας πλευρά όσο και την κακή. Σε όσους αξίζουν τη φιλία, την αγάπη και τη στοργή σας θα είστε απίστευτα γενναιόδοροι. Σε όσους σας έχουν πειράξει θα δείξετε ανωτερότητα. Ακόμη και αν χρειαστεί να έλθετε σε σύγκρουση θα το κάνετε με έντιμο τρόπο. Επίσης, η περίοδος ευνοεί τις γνωριμίες ή τις σχέσεις με άτομα που έχετε διαφορά ηλικίας. Εσείς οι υδροχόοι του δευτέρου δεκαημέρου θα έχετε μια καλή εβδομάδα με εξαίρεση εσάς τους δεσμευμένους. Οι μέρες αυτές ευνοούν να μάθετε κάτι καινούριο ή να ασχοληθείτε με μελέτες. Εσείς προσωπικά θα είστε χαρούμενοι, χαμογελαστοί, συνεργάσιμοι και καλοπροαίρετοι. Είναι επίσης πολύ καλές ημέρες για να ερωτοτροπήσετε. Εσείς όμως οι δεσμευμένοι θα έχετε προβλήματα με το τέρι σας επειδή ο νους σας είναι απασχολημένος στα δικά σας θέματα, ενώ εκείνοι θέλουν την προσοχή σας. Θα είναι από εκείνες τις στιγμές που θα νομίζετε ότι επεμβαίνουν στον προσωπικό σας χώρο και όλοι γνωρίζουμε πώς αισθάνεστε γι' αυτό. Εσείς οι υδροχόοι του τρίτου δεκαημέρου θα έχετε μια πολύ έντονα ερωτική εβδομάδα. Οι ελεύθεροι θα έχετε την ευκαιρία να γνωρίσετε καινούργια άτομα, τα οποία θα είναι άκρως ενεργητικά, θα παίρνουν πρωτοβουλίες και γενικά θα θελήσουν να διασκεδάσουν μαζί σας. Αυτό που θα νιώσετε θα είναι και η σωματική έλξη, αλλά κυρίως θα νιώσετε ότι μπορείτε να ξεφύγετε από την καθημερινότητα. Αυτές οι γνωριμίες μπορούν να μετατραπούν σε σχέσεις. Οι δεσμευμένοι θα έχετε την χαρά να νιώσετε ξανά την περιπέτεια με το τέρι σας, καθώς θα πάρει πρωτοβουλίες ώστε να ανανεώσετε τη σχέση σας. Εσείς οι ιχθύες του πρώτου δεκαημέρου για λίγες ημέρες θα είστε μέσα στα νεύρα. Εσείς αυτή την περίοδο θέλετε να φροντίσετε την οικογένειά σας και να περάσετε χρόνο μαζί τους. Μπορεί ακόμη και οι δουλειές του σπιτιού να είναι τόσες που να μην έχετε χρόνο για κάτι άλλο. Όμως, στην εργασία τα πράγματα αυτό το διάστημα θα είναι δύσκολα, διότι θα υπάρξει αδυναμία οργανώσεως και κατασπατάληση ενέργειας, χρόνου και χρημάτων. Οπότε το σκηνικό αυτό θα είναι ό,τι πρέπει για να χάνετε με ιδιαίτερη ευκολία την ψυχραιμία σας.
Εσείς οι ιχθύες του δευτέρου δεκαημέρου ετοιμαστείτε να μπείτε στο στίβο της μάχης χωρίς να υπολογίζετε τους κινδύνους. Αρκετά πηγαίνατε φοβικά. Τώρα είναι η εποχή να διεκδικήσετε το καλύτερο για εσάς και πάντα με το χαμόγελο στα χείλη. Ό,τι πάθη κι αν έχετε θα τα περιορίσετε επειδή αναγνωρίζετε το κακό που σας κάνουν. Έτσι, συγκροτημένοι και τολμηροί, θα μπορέσετε να κάνετε τα επόμενα βήματα στη ζωή σας. Αν διαπιστώσετε ότι υπάρχουν θέματα με χρέη, μην φοβηθείτε, είναι παροδικά. Να μείνετε προσιλωμένοι στο στόχο σας. Εσείς οι ιχθύες του τρίτου δεκαημέρου θα έχετε μια σχετικά καλή εβδομάδα. Τις επόμενες ημέρες θα νιώσετε ότι είναι καιρός να κάνετε κάτι για εσάς, κάτι καινούριο, κάτι δημιουργικό. Το σύμπαν θα φροντίσει να σας φέρει σε επαφή με τους κατάλληλους ανθρώπους προκειμένου αυτό που αισθάνεστε να πάρει μορφή. Για κάποιους από εσάς είναι πολύ καλή περίοδος για να ξεκινήσετε να διδάσκετε ή να πάρετε κάποιο πτυχίο. Αυτοί που θα έχουν πρόβλημα αυτές τις ημέρες θα είστε εσείς οι δεσμευμένοι, καθώς το τέρι σας θα δυσανασχετήσει επειδή έχετε άλλες προτεραιότητες. Αν ενδιαφέρεστε για αστρολογικά θέματα, μπορείτε να γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μας, πατώντας το κουμπί εγγραφή. Αν θέλετε να έρχεται ειδοποίηση για κάθε καινούριο βίντεο που ανεβαίνει στο κανάλι μας, πατήστε τότε το κουμπί με το κουδούνι.